Σήμερα μαζί μας έχουμε τον Γιάννη Γιαννακάρα, ο οποίος βρίσκεται πίσω από μια νέα ελληνική εφαρμογή στο χώρο της ψυχικής υγείας. Γιάννη, καλημέρα και καλώς ήρθες στον Πτήση 103,2. Καλημέρα σας και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι σήμερα εδώ. Πες μας λίγα λόγια για σένα. Ποιος είσαι και με τι ασχολείσαι? Ονομάζομαι Γιάννης Γιαννακάρας, είμαι προγραμματιστής και έχω σπουδάσει πληροφορική στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, ενώ έχω και επιστοποίηση στην κυβερνοασφάλεια από το MIT. Παράλληλα, είμαι ιδρυτικό μέλος του Πανελληνίου Σωματείου για την Ειδοψυχαναγκαστική Διαταραχή, του OCD in Greece. Το σωματείο αυτό δημιουργήθηκε με στόχο να ενημερώνει τον κόσμο για την ειδοψυχαναγκαστική διαταραχή, να στηρίζει ανθρώπους και οικογένειες που ζουν με OCD και να συμβάλλει ώστε να υπάρχει περισσότερη σωστή επιστημονική ενημέρωση γύρω από τη διαταραχή στην Ελλάδα. Για μας είναι πολύ σημαντικό να ανοίξει περισσότερο η συζήτηση γύρω από τη ψυχική υγεία και να μειωθεί το στίγμα που συχνά τη συνοδεύει. Και μέσα από αυτή την εμπειρία γεννήθηκε και η ιδέα για την εφαρμογή που δημιουργήσατε. Ναι, ακριβώς. Η ιδέα για το Mindflow Clinical γεννήθηκε μέσα από αυτή την εμπειρία, αλλά και από τη δική μου προσωπική επαφή με τη θεραπεία. Κατάλαβα ότι πολλές φορές η πραγματική δουλειά της ψυχοθεραπείας δεν γίνεται μόνο μέσα στη συνεδρία, αλλά κυρίως ανάμεσα στις συνεδρίες, στις μικρές ασκήσεις, στις σκέψεις που καταγράφει κάποιος, στις αλλαγές που αρχίζει να παρατηρεί στην καθημερινότητά του, και εκεί είδαμε ότι υπάρχει χώρος για ένα εργαλείο που να βοηθά να οργανωθεί καλύτερα αυτή η διαδικασία. Τι ακριβώς είναι το Mindflow Clinical? Το Mindflow Clinical είναι μια εφαρμογή που δημιουργούμε μαζί με τη Μαρέβα Γεωργίτση, η οποία είναι ψυχολόγος και συνιδρύτρια του project. Η Μαρέβα έχει επιστημονικό υπόβαθρο στη ψυχολογία, μεταπτυχιακή εξειδίκευση στην οργανωσιακή ψυχολογία και εκπαιδεύεται πάνω στη γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία. Τώρα, η δική της κλινική εμπειρία ήταν πολύ σημαντική για εμάς, γιατί βοήθησε ώστε τα εργαλεία της εφαρμογής να σχεδιαστούν με τρόπο που να έχουν πραγματική χρησιμότητα μέσα στη θεραπευτική διαδικασία. Ουσιαστικά το Mindflow Clinical είναι ένα ψηφιακό εργαλείο που βοηθά θεραπευτές και θεραπευόμενους να οργανώσουν ασκήσεις, καταγραφές σκέψεων και θεραπευτικούς στόχους, ώστε η πορεία της θεραπείας να γίνεται πιο ορατή και πιο εύκολα παρακολουθήσιμη στον χρόνο. Πώς βοηθά πρακτικά αυτή η εφαρμογή? Η εφαρμογή δημιουργήθηκε για να δώσει περισσότερη δομή σε αυτό που συμβαίνει ανάμεσα στις συνεδρίες. Για παράδειγμα, ένας θεραπευόμενος μπορεί να καταγράφει σκέψεις, να δουλεύει πάνω σε ασκήσεις που του δίνει ο θεραπευτής ή να παρακολουθεί την πρόοδό του μέσα στον χρόνο. Έτσι, όταν έρχεται η επόμενη συνεδρία, υπάρχει μια πιο καθαρή εικόνα της πορείας που έχει γίνει. Αυτό βοηθά και το θεραπευτή και το θεραπευόμενο να δουλεύουν πιο οργανωμένα και πιο αποτελεσματικά. Υπάρχουν τέτοιες εφαρμογές στο εξωτερικό? Ναι, στο εξωτερικό αρχίζουν σιγά σιγά να εμφανίζονται ψηφιακά εργαλεία που υποστηρίζουν τη διαδικασία της ψυχοθεραπείας με αυτόν τον τρόπο. Στην Ελλάδα όμως μέχρι σήμερα δεν υπήρχε κάτι αντίστοιχο, οπότε το Mindflow Clinical είναι μια προσπάθεια να φέρουμε αυτή τη λογική καινοτομίας και στον ελληνικό χώρο της ψυχικής υγείας. Πού μπορεί να μάθει περισσότερα κάποιος για το Mindflow Clinical? Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να επισκεφτεί την ιστοσελίδα μας στο getmindflow.gr, όπου υπάρχουν περισσότερες πληροφορίες για την εφαρμογή και για το πώς μπορούν οι ψυχοθεραπευτές να τη γνωρίσουν και να τη δοκιμάσουν. Μπορούν επίσης να μας βρουν στα social media αναζητώντας Mindflow Clinical. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα.